τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο μας ball smashing. Ένα CD. Χαλασμένο. Ναι, χαλασμένο. Δεν ξέραμε όμως ακούτε καλά επειδή έχει πάρα πολύ αέρα όπως βλέπετε και εδώ. Και εδώ πάντα στα δέντρα. Εγώ πρώτος. Ωραία. Πρώτος εγώ. Πρώτο βήμα. Τι να πω. Τίποτα, κάτσε να δοκιμάσω και να... Το παίρνει ο αέρας. Κάτσε μπορώ λίγο κι εγώ. Μην το σπάσετε ακόμα. Μην το σπάσετε. Πάμε παιδιά τώρα. Θα κάνουμε μια έτσι. Αυτό ακούστηκε πολύ. Να, εδώ έχει σπάσει. Μην καρφωθείς όμως. Εγώ τώρα, εγώ. Φέρε. Να ξέρετε παιδιά ότι στη γενέθλιά μου θα πάρω το παιδικό μου τάμπλετ που είναι από την παιδική μου ηλικία. Είναι το τάμπλετ μετά. Ναι παιδιά. Μάσα και ακούδες. Λοιπόν, το κάνουμε εδώ. Άλλη μία. Κοιτάξτε. Η μάσα! Κοιτάξτε, έφυγε η μάσα. Κοίτα ρε. Τον παίρνω εγώ, αλλά κοίταξε πως έφυγε, παιδιά! Παιδιά, ψεύγουν. Ό,τι έγινε. Μην το χαλάσετε λίγο. Για κοίτα αυτοκόλλητο. Κοίτα ρε. Πάει ρε, πέταξε το διάστημα. Ρε το φωτό δεν αναφέρει στο σύννεφα ρε. Όχι, αυτό είναι, θα το κρατήσουμε λίγο ακόμα. Θα το σπάσουμε λίγο. Ναι, κοίτα, περίμενε. Αυτό δεν σπάει τώρα αυτό. Κοιτάξτε παιδιά, να φτύξει πολύ. Κοιτάξτε, όχι, αυτό τώρα. Να το. Φεύγει πολύ ψηλά. Τώρα πάμε να το βρούμε, να το εκεί πέρα. Έχουμε κι εγώ. Πάμε ακόμα. Λοιπόν. Τώρα για κάποιο λόγο δεν φεύγει. Δεν το κάνω. Ωραία παιδιά. Άστε κάτω, δεν την πιάνω ρε. Ωραία παιδιά, το βρήκαμε. Το σύνδεσαι καλό. Μην το σπάσεις όλο. Κάτσε. Τι να μας έγινε. Φέρτε να το βγάλω βίντεο. Έχει γίνει έτσι παιδιά. Πάμε πάλι πάνω τώρα. Ωραία παιδιά. Ήρθαμε πάλι εδώ. Έχει φύγει ένα κομμάτι. Μας εκτερκούζος πέθανε. Τα μάτια μου το νύχιο. Κάτσε. Τυφλάνει ρε. Πού πήγε. Εκεί. Παιδιά, όλοι να subscribe. Τώρα θα το πετάξουμε εκεί απέναντι. Όπως νομίζω είναι ακόμα εδώ η ρακέτα από το προηγούμενο βίντεο. Κάνουμε και λίγο αυτό έτσι. Πάει αυτό. Ρακέτα! Πού είναι? Εδώ! Πού είναι? Κοίτα την είδα, ναι. Ρακέτα! Η ρακέτα! Να τη παιδιά, εκεί πέρα τη βλέπετε. Να τη εκεί. Ωραία παιδιά. Προηγούμενο βίντεο! Αυτό ήταν το βίντεο, ήταν μικρό. Ήταν μόνο ένα CD και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.